Γεια σας μάγκες, Βάγκος MVR εδώ ξανά. Και μαζί μου ο Greek. Yeah. Δεν τον ακούτε καλά μάλλον. Λέει hello, αλλά δεν ξέρω αν ακούγεται, αν τον ακούτε. Οπότε θα παίξουμε φασμοφόβια. Και πάτα start. Πάτα start. Να ξεκινήσουμε. Ναι. Ξεκινήσαμε και είμαστε στον ορίζοντα. Λοιπόν, είμαστε, δεν ξέρω και εγώ που είμαστε. Θα πάρω ένα flashlight. Θα το ανοίξω, είναι κόλπο αυτό. Το ανοίγετε και το κρατάτε για πάντα ανοιχτό. Και θα πάρω και ένα EMF. Και θα πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, ακούτε τίποτα? Ακούω πάρα πολύ δυνατά τα βήματά μου. Δεν μπορώ να παίξω έτσι. Δεν μπορώ να ακούσω τίποτα τώρα. Τα παιδιά το ακούνε full δυνατά, αλλά δεν ξέρω πώς να σας το φτιάξω, παιδιά, okay. Λοιπόν, παιδιά, sorry, αλλά τα γραφικά πρέπει να μείνουν στο 2. Αλλιώς θα πεθάνω κι εγώ και εσείς μαζί μας. Οπότε αναγκαστικά τα γραφικά θα μείνουν στο 2 για την ώρα. Θέλετε να τα βάλω στο 4, να δούμε όμως τι θα κάνει. 340, λοιπόν πάμε μέσα, να μην χεζόμαστε. Πάμε, φάντασμα δεν βλέπω. Δεν χτυπάει. Πόσο? 2. Έχω σταυρό, μη φοβάσαι. Πού το χαμηλώσω πιο κάτω? Να σε εδώ πάνω, να σε εδώ. Παίρνει. Ωραία, το βάλω στο 2. Πόσο εδώ? 2 ακόμα. Από εδώ είναι. Από εδώ κάτω χτυπάει. Όταν πηγαίνω προς τα πάνω δεν χτυπάει. Στο κουζίνο. Ναι, κάπου εκεί προς τα κάτω στο σαλόνι. Σαλόνι, κουζίνα, τι είναι? Με τρομάζει το speed. Πατιέται κατά λάθος και με τρομάζει. Τι να αφήσω? Πάμε να αφήσουμε να φέρουμε κάμερα. Πάμε να φέρω κάμερα. Η κάμερα γιατί είναι εδώ? Για να βλέπω τα φυτάκια τέτοια. Ωραία, θα τη βάλω κάπου αλλού. Τη βάλω κάπου εδώ, ξέρω εγώ τώρα. Γιατί μπαίνει έτσι η κάμερα? Κάμερα σκάτιασες. Μπρο, η κάμερα δεν ξέρει πώς να μπαίνει. Βοηθήστε με, παιδιά, δεν μπορώ να βρω μια κάμερα. Έχω την αίσθηση ότι κάπως έτσι πρέπει να μείνει εκεί. Για να δω, μπαίνει. Την έβαλα καλά. Την έβαλα πάρα πολύ καλά, παιδιά. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να σας βάλω τα γραφικά στο 3 για να δούμε αν θα κολλάει ή όχι. Νομίζω αυτό θα περνάει από το λέζερ. Ω, παιδιά, θα πεθάνουμε. Θα πεθάνουμε με τα γραφικά τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, αμάν, την κάτσαμε τη βάρκα. Εντάξει, δεν πολύ κολλάει, να σου πω την αλήθεια. Κάτσε να δω. Αχ, χτυπάει 2. Ναι. Εδώ μέσα στην τουλάπα. Δεν χτυπάει τίποτα. Προς τα κάτω σου λέω χτυπάει. Προς τα κάτω. Να, εδώ χτυπάει κάτω. Πόσο? 2. 2 μόνο. Να φέρουμε τα πράγματα εδώ κάτω. Χτυπάει 2 εδώ. Νομίζω είναι εδώ μέσα σε αυτό το δωμάτιο εδώ. Εδώ μέσα. Στο δωμάτιο. Νομίζω είναι. Περίμενε, μην τρέχεις μόνος σου. Ωραία, πάμε. Έχεις σταυρό? Δεν νιώθω κάτι. Δεν νιώθω κάτι ακόμα. Δεν χτυπάει. Εδώ χτυπούσε πάντως κοντά.
Δεν χτυπάει και πάντα όλη την ώρα, οπότε με πάρτεις μόνο μου αυτός. Πάω έξω. Εγώ πρέπει να είχαμε πάρει ένα κτίριο εδώ, έχει καιρό. Πού είσαι? Παιδιά, πού? Α, εσύ είσαι εδώ. Εγώ είχα βγει έξω να σε ψάξω. Έλα εδώ. Δεν χτυπάει 2 εδώ κάτω. Είναι εδώ κάτω. Έλα πιο πάνω. Πόσο? 3. Μην αγχώνεσαι, μην αγχώνεσαι. Έχει σταυρό. Ναι, ναι. Τώρα 2. 1. Κάτω είναι. Είναι full κάτω. Πήγα. Αν αρχίσει η χάρη, ξέρουμε. Από εδώ. Θέλω να χτυπήσει 5. Δεν χτυπάει 5 νομίζω. Και πάμε έξω. Ναι, νομίζω δεν χτυπάει. Άρα πάμε έξω. Πάμε έξω. Τέλεια. Ζούμε. Είμαστε καλοί Ghostbusters. Λοιπόν, εφόσον ζούμε, είμαστε ok. Λοιπόν, όχι, θα κρατήσω το τι. Μπορείς να κρατάς το σταυρό και τα αποτυπώματα ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αν το λέει. Λοιπόν, θα βγάλω το EMF, γιατί δεν νομίζω να πάει EMF 5. Και αφήσε το αποτυπώματα. Αφήσε το τηλεκοντρόλ της τηλεόρασης κάτω από το τραπέζι για να βρει κάποια αποτυπώματα. Τέλεια. Φωτογραφία έβγαλε. Αυτό λες χωρίς να το κρατάς. Ναι, αυτό σου λέω. Οπότε μπορείς να το πετάξεις στον άλλο και να το πεις. Όχι. Ναι, πρέπει να το κρατάς. Μπορεί να το ανάψεις και να το βάλεις κάπου, ξέρω εγώ. Ναι, και να κρατάς κάτι άλλο. Και τότε έχει αποτυπώματα. Ναι, αυτό το καταλάβαμε. Κάτι άλλο? Laser projector. Κάτσε το βάζω και... Laser projector. Πού? Φεύγουν πίσω. Το είδα το φάντασμα. Πάμε πίσω. Είδα το φάντασμα στο laser projector. Και πήγαινε εκεί... Ωραία, ναι. Πάμε να βάλουμε στο βιβλίο μας το laser projector. Περίμενε, τι? Γιατί μου πήρα στην κάμερα το ghost. Περίμενε. Γι' αυτό πήρα 3 αστέρια στην κάμερα. Να δούμε τα φώτος. Αυτό the ghost use ένα φώτο κάμερα. Μπρο, αυτό ήταν εμπιστεύτη. Ω, πάρε. Και πρέπει να το σταματήσουμε με ένα σταυρό να κάνει χάν. Οκ. Το φάντασμα έχει γράψει. Δεν γράφει, δεν κάνει τίποτα. Χορεύει πάνω τους. Πού είναι το φάντασμα? Είναι εδώ το φάντασμα μαζί μας. Ήτανε. Κάπου εδώ. Τώρα δεν χτυπάει. Να ξέρεις. Όχι, δεν χτυπάει. Πώς, μα ήταν μόνο τώρα εδώ. Χτυπάει 1 μόνο. Α, χτυπάει 2. Πρέπει να είναι εδώ. Εδώ κάτω είναι σίγουρα, παιδιά. Ναι, εδώ κάτω παίζει να είναι. Ούτως ή άλλως το είδαμε, κάνει στον projectorά μας. Άμα κάνει μάγια θα το αφήσουμε να... Θα το άνοιγα για να κάνει hunt και να το σταματήσουμε το σταυρό. Ωραία, έλα να κάτσουμε εδώ κάτω μαζί. Μέχρι να μας κάψει το σταυρό. Χτυπάει μόνο 2. Δες θερμοκρασία μου. Πού είναι? Δεν έχω τέτοιο για θερμοκρασία μαζί μου. Πρέπει να κάψει τα λουλούδια για να τα... ή αλλιώς να τα σβήσουμε άμα δεν τα κάψει. Χτυπάει 2 εδώ πάνω. Εδώ κάτω. Εδώ κάτω. Νομίζω πήγε πιο πάνω τώρα. Ήταν να λέει στο project. Μπορεί να είναι... Έξω. Το είδα, έκαψε σταυρό, το άκουσα. Πάνω, νομίζω ήρθε πάνω γιατί μας χτύπησε 3 πάνω. Πρέπει και να ξεφύγουμε ένα χαρτί. Ναι. Άρα κάναμε κάποια quest εδώ. Άρα τι να σβήσουμε, δεν πάει level 5. Χωρίς σταυρό. Σταυρό έχεις. Δεν χρειάζεται να κάνουμε αυτό με το χάρτη γιατί μπορεί κάποιος να χάσει και δεν θα μπορούμε να κάνουμε το πράγμα έτσι. Οπότε απλά να είμαστε safe και να μην τα κάνουμε όλα. Να κάνουμε ένα 2. Ναι, τουλάχιστον. Έλα μαζί μου, κρατώντας το σταυρό, μην το βγάζεις. Ωραία, δεν βγάζουμε το σταυρό. Απλά το μιλάω, ok.
Άναψες φώτα? Όχι. Έχω φακό μαζί μου. Τον έκαψε. Φεύγουμε. Oh my gosh. Νομίζω δεν μιλάει. Ναι, δεν μιλάει, άρα να σε βγάλουμε το πράγμα. Ναι, αν το βγάλουμε ξέρω μα, ότι είναι άμπρα. Εντάξει να το τσεκάρουμε. Ναι, τσεκάρε το, εγώ θα το βγάλω λίγο. Θα τσεκάρω λίγο και την κάμερα να δω αν έχει όρι. Ghost Orb, πρέπει να βρούμε για... Βλέπω Ghost Orb! Για πρώτη φορά! Βλέπεις. Ναι, περνάει από την οθόνη μου μόλις τώρα, βλέπω Ghost Orb. Νομίζω γιατί δεν τη χάρη. Λοιπόν, ναι. Παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσουμε το βίντεο, γιατί δεν θέλουμε να κρατήσει και πολλή ώρα. Είναι ήδη 12 λεπτά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ως το τέλος. Ένα like και μια εγγραφή. Και από εμάς, γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.